αγωνιστική του πρωταθλήματος Δευτέρας Εθνικής Κατηγορίας και η γηπεδόχος προοδευτική υποδέχεται τον Ολυμπιακό Βόλο. Η γηπεδόχος προοδευτική αγωνίζεται σήμερα χωρίς 8 βασικούς παίκτες, 6 είναι τιμωρημένοι και 2 είναι τραυματίες. Οι συνθέσεις των ομάδων: ο Ολυμπιακός Βόλο έχει κατέβει με τον Μαρασίδη, Κοτούλα, Κίτσιο, Νικοβιώτη, Μάνταλο, Βαϊνά, Κρίστοβιτς, Κοστούλα, Κόφα, Κάτσεμπαχ και Καραμίχαλο. Στον πάγκο του Ολυμπιακού Βόλου είναι ο Καλόγυρος, ο Βασιλάκος, ο Κουντούρης, ο Αστράς και ο Σταματίου. Η ομάδα της προοδευτικής έχει κατέβει, όπως είπαμε, με πολλούς αναπληρωματικούς παίκτες και με έναν ερασιτέχνη. Νούμερο 1 Κόης, νούμερο 2 Θεολόγο, νούμερο 3 ο Καλαμάκης, νούμερο 4 Ρουτζιέρης, νούμερο 5 Σιγάλας, νούμερο 6 Πυρένης, νούμερο 7 Αφάς, νούμερο 8 Ξανθόπουλος, 9 Γαϊτανάς, 10 Μπαϊράμογλου και 11 Βλάχος. Στον πάγκο της προοδευτικής είναι ο Παπακοσταντίνου, Ξανθόπουλος, Μαστρογιαννούδης και Μπικούδης. 15 παίκτες για την ομάδα της προοδευτικής. Προπονητής της ομάδας της προοδευτικής είναι ο Λάκης Πετρόπουλος και του Ολυμπιακού ο Γκομές Δεφαρία. Διαιτητής του αγώνα είναι ο κύριος Δούρος από το Σύνδεσμο Κορινθίας, επόπτης γραμμών ο κύριος Κασκαντήρης και ο κύριος Γκρούτσης, επίσης από το Σύνδεσμο Κορινθίας. Η προοδευτική βρίσκεται στην ένατη θέση με 36 βαθμούς, αντιθέτως ο Ολυμπιακός Βόλος στη 16η με 25 βαθμούς. Και αυτή τη στιγμή ο διαιτητής κύριος Δούρος σφυρίζει την έναρξη του αγώνα. Θεολόγου. Πίσω για το Ρουτζιέρι. Μπαλιά για τον Βλάχο. Πηδάει εκεί ο Μάνδαλος, κόβει. Κόφας. Μπροστινή μπαλιά για τον Καραμίχαλο. Πλάγιο για την ομάδα της προοδευτικής. Για τον Καραμίχαλο. Κοτούλας. Επιχειρεί τη σέντρα. Κάτσεμπαχ. Αποφεύγει τον Ρουτζιέρη. Κάνει και το σούτ. Ο Καραμίχαλος πέφτει στη γωνία ο Κόης και διώχνει την μπάλα εκεί που βρίσκεται ο Σιγάλας, σε πλάγιο. Για Κόφα. Κάνει μια παλιά ο Κόφας για τον Κάτσεμπαχ μέσα στην περιοχή. Κόβει ο Θεολόγος σε κόρνερ. Κόρνερ. Τρέχει ο Κοτούλας κοντά του. Δίνει την πάση στο Κοτούλα. Κοτούλας για τον Μάνδαλο. Έξω την περιοχή ο Μάνδαλος. Επιχείρει το δυνατό σουτ. Κόβει ο Θεολόγου. Κοστούλα. Η ομάδα της προοδευτικής ο Ξανθόπουλος. Βαθιά μπαλιά και βρίσκεται ο Μαρασίδης. Μπλοκάρει την μπάλα παρά την πίεση του Σιγάλα. Παίκτες είναι ο Κάτσεμπαχ, ο Κόφας και ο Μάνδαλος. Ο Κάτσεμπαχ θέλει για τον Κρίστοβιτς. Κοντά του ο Ρουτζιέρης κόβει. Κοτούλα στο κόρνερ, στο πλάγιο. Βγαίνει ο Κόης και μπλοκάρει την μπάλα παρά την πίεση του Καραμίχαλου. Κοστούλας. Ωραία μπαλιά για τον Κρίστοβιτς. Κρίστοβιτς. Μπαίνει ο Κρίστοβιτς. Προσπαθεί να επιχείρησει ένα σουτ. Κάνει ένα σουτ, την μπάλα καταλήγει out. 23ο λεπτό πρώτο ημιχρόνου. Ξανθόπουλος στο φάουλ. Μπαλιά για τον Βλάχο. Παίζεται, λέει ο πόπτης. Μέσα στην περιοχή ο Βλάχος. Κάνει μια μπαλιά για τον Γαϊτανά. Σου του Γαϊτανά. Σου του Βλάχου. Κόβει τελευταία στιγμή ο Μάνδαλος. Κίτσιος. Πλάγιο η μπαλά για την προοδευτική. Κάτσεμπαχ για τον Κοτούλα. Μπαίνει ο Κοτούλας από δεξιά. Κάνει και τη σέντρα σουτ. Εκεί που είναι ο Κόης. Μπλοκάρει την μπαλά. Πολλοί παίκτες προοδευτικής. Ξανθόπουλος. Διώχνει ο Μαρασίδης. Θεολόγου. Σουτ του Θεολόγου. Θαυμάσια πέφτει ο Μαρασίδης και μπλοκάρει την μπάλα. Κόβει ο Νικοβιώτης. Κοστούλας. Μπροστινή παλιά για τον Κρίστοβιτς. Θαυμάσια παλιά του Κοστούλα για τον Κρίστοβιτς. Μπαίνει ο Κρίστοβιτς από τα δεξιά. Επιχείρει και το δυνατό σουτ. Μπλοκάρει ο Κόης. Η φάση αυτή στο 33ο λεπτό ήταν μια θαυμάσια παλιά του Κοστούλα. Στο φάουλ ο Κάτσεμπαχ. Καλοτραβηγμένο το φάουλ. Και πηδάει ο Κρίστοβιτς. Φάουλ του Βαϊνά. Κοστούλας. Κιτσιος. Κόφας. Κοστούλας αποφεύγει τον Γαϊτανά. Κάνει μπαλιά στον Κόφα. Κόφας. Αποφεύγει τον Ξανθόπουλο. Καραμίχαλος. Κόφας. Σουτ του Κόφα. Θαυμάσιο το σουτ και το 1-0 για την ομάδα του Βόλου. Στο 42ο λεπτό ήταν ένας θαυμάσιος συνδυασμός Κόφα Καραμίχαλου. Ο Καραμίχαλος έδωσε την μπάλα στον Κόφα και ο Κόφας με δυνατό ευθύβολο σουτ έγραψε το 1-0 στο 42ο λεπτό του πρώτου ημιχρόνου.
Ολυμπιακός. Σε σέντρα ο Βλάχος με τον Αφάς. Βλάχος για Καλαμάκι. Κόβει ο Θεολόγου. Κοτούλας. Τρεις παίκτες στον Κάτσεβα. Περνάει η μπάλα πίσω στον Καραμίχαλο. Ο Καραμίχαλος μπαίνει από αριστερά. Σουτάρει ο Καραμίχαλος και το 0-2. Όπτης έχει σηκώσει σημαία. Ο διαιτητής λέγεται παίζεται. Και το 0-2 ήταν μια μπροστινή παλιά θαυμάσια στον Καραμίχαλο. Ο Καραμίχαλος μπήκε στην περιοχή και με δυνατό σουτ έγραψε το 0-2. Στο 43ο λεπτό. Μέσα σε 2 λεπτά ο Ολυμπιακός Βόλου κατόρθωσε να πετύχει 2 τέρματα. Μερικοί παίκτες της προοδευτικής διαμαρτύρωσαν στον επόπτη γιατί προς στιγμής σήκωσε τη σημαία. Βλάχο. Και ο διαιτητής του δείχνει την κόκκινη κάρτα. Τη δεύτερη κίτρινη που ισοδυναμεί με κόκκινη. Πήδηξε ο Μάνδαλος με τον Βλάχο για κεφαλιά. Δεν κέρδισε κανείς την μπάλα. Έκοψε ο Μάνδαλος. Ο Κρίστοβιτς. Κόης. Θεολόγου. Αφάς. Αφάς. Δυνατό σου το Αφάς. Στη γωνία του Μαρασίδη ένα εκπληκτικό γκολ από τον Αφάς έξω από τη μεγάλη περιοχή. Στο 45ο λεπτό με τη λήξη του ημιχρόνου ο Αφάς μειώνει σε 2-1. Ήταν ένα εκπληκτικό σου το Αφάς. Ο Μαρασίδης έπεσε στη γωνία. 1-2 το αποτέλεσμα. Μετά το δυνατό σου του Αφάς και Κοτούλας. Κόβει ο Ροτζέρες και ο διαιτητής σφυρίζει τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου που βρίσκει την ομάδα του Ολυμπιακού να προηγείται με δράματα 2-1. Στο 13ο λεπτό του δεύτερου ημιχρόνου. Στο φάουλο ο Αφάς μπλοκάρει, διώχνει ο Μαρασίδης. Ήταν ένα δυνατό σουτ φάουλ του Αφάς. Κοντά στην μπάλα είναι ο Θεολόγου. Πλασαριστά για τον Γαϊτανά. Για τον Μαστρογιαννούδη, σουτ του Μαστρογιαννούδη out. Μπαλιά για τον Αφάς. Περνάει ο Αφάς. Στην περιοχή ο Αφάς κάνει τη σέντρα. Διώχνει ο Μάνδαλος. Και η μπάλα καταλήγει κόρνερ. Στο κόρνερ ο Γαϊτανάς. Ανάποδο ψαλίδι του Αφάς. Και η μπάλα καταλήγει out. Ήταν ένα κόρνερ του Γαϊτανά. Ανάποδο ψαλίδι του Αφάς. Και η μπάλα καταλήξει out. Πίσω για τον Θεολόγου. Θεολόγου βαθιά μπαλιά εκεί που είναι ο Παπακοσταντίνου. Παίρνει την κεφαλιά για τον Γαϊτανά. Κόβει τελευταία στιγμή ο Κίτσος. Μόνος του Γαϊτανάς τον έδιωξε τελευταία στιγμή ο Κίτσιος. Και η μπάλα out. Κόρνερ λέγεται ο διαιτητής. 2 λεπτά στο δεύτερο ημίχρονο. 2-1 Ολυμπιακός. Κίτσιος στο πλάγιο. Κόφας. Κόφας. Επιχειρεί το σουτ. Μπλοκάρει ο Κόης. Στο έδαφος είναι ο Καραμίχαλος. Τραυματίστηκε σε μια διεκδίκηση της μπάλας με κάποιον παίκτη της προοδευτικής. Και η πρώτη αναγκαστική αλλαγή από την πλευρά του Ολυμπιακού με τον βγαίνει ο Καραμίχαλος και μπαίνει ο Βασιλάκος στο 27ο λεπτό του δεύτερου ημιχρόνου. Στο φάουλ ο Σιγάλας. Πηδάει ο Γαϊτανάς, βγαίνει ο Μαρασίδης, μπλοκάρει. Στούλας. Κόβεται από το Θεολόγου. Κίτσιος. Με το χέρι διώχνει ο Πιερένης, η μπάλα στο Βασιλάκο. Σέντρα του Βασιλάκου εκεί που βρίσκεται ο Κρίστοβιτς. Offside. Συλλαμβάνεται ο Κρίστοβιτς. Η φάση αυτή το λεπτό του δεύτερου ημιχρόνου. Αφάς. Εκτελεί. Πηδάει ο Νικοβιώτης, διώχνει. Θεολόγο έξω από την περιοχή. Σουτάρει. Θεαματικά ο Μαρασίδης διώχνει την μπάλα κόρνερ. Μετά την εκτέλεση φάουλ του Αφά. Στο κόρνερ βγαίνει ο Μαρασίδης, μπλοκάρει την μπάλα. Μπαλιά για τον Παπακοσταντίνο, κόβει ο Βαϊνάς. Γαϊτανάς, κόβει ο Κόφας. Τρέχει ο Βαϊνάς.
Κερδίζει την μπάλα. Εκεί που είναι ο Μαστρογιαννούδης, ο Βασιλάκος. Μαστρογιαννούδης. Μπαλιά για τον Αφάς. Αφάς. Κάνει και τη σέντρα. Πέναλτι λέει ο διαιτητής, ο κύριος Δούρος, σε ένα μαρκάρισμα του Κόφα. Σημειώνει το πέναλτι στο 35ο λεπτό του δευτέρου ημιχρόνου. Ημιχρόνου ένα πέναλτι για την ομάδα της προοδευτικής. Ο Αφάς ετοιμάζεται να το εκτελέσει. Σουτάρει και ισοφαρίζει. Γράφει το 2-2. Προοδευτική Ολυμπιακός Βόλου 2-2. Προηγήθηκε ο Ολυμπιακός Βόλου με τον Κόφα και τον Καραμίχαλο. Ο Αφάς με 2 τέρματα στο 45 του πρώτου ημιχρόνου και στο 35 του δευτέρου ισοφάρισε το παιχνίδι. Κάτσεμπαχ. Κόβει ο Μπαϊράμογλου. Θεολόγου. Πηδάει ο Μάνδαλος με τον Μαστρογιαννούδη. Κόφας. Κίτσιος. Κοστούλας. Για τον Κίτσιο. Μπαίνει ο Κίτσος. Θαυμάσια από αριστερά. Ωραία μπαλιά για τον Βασιλάκο μέσα στην περιοχή. Κάνει την πάση ο Βασιλάκος. Σου του Κρίστοβιτς και το 3-2. Ο Κρίστοβιτς μετά από ένα ωραίο συνδυασμό του Κίτσιο στο Βασιλάκο μπήθηκε στην περιοχή ο Βασιλάκος και ο Κρίστοβιτς με σούτ από την περιοχή, με πλασέ σούτ έγραψε το 3-2. Στο επόμενο λεπτό από το πέναλτι ο Ολυμπιακός κατορθώνει να πετύχει το τρίτο του τέρμα με τον Κρίστοβιτς. Πέντε λεπτά για τη λήξη του αγώνα. Βασιλάκος. Εκεί που βρίσκεται ο Κοτούλας. Με το κεφάλι περνάει ο Κοτούλας. Κόβεται εκεί από το Ρουτζέρι. Τίποτα λέει ο διαιτητής. Ρουτζιέρης. Έκοψε ο Νικοβιώτης. Κουντούρης. Ωραία μπαλιά για τον Κοστούλα. Μόνος το Κοστούλας. Κοστούλας για τον Βασιλάκο. Καθυστερεί ο Βασιλάκος. Κοντούρης, ξανά Βασιλάκος. Πολύ ωραία Βασιλάκος από αριστερά. Αποφεύγει τον Πυρένη. Κάνει και το σουτ, μπλοκάρει ο Κόης. Μπαϊράμογλου. Παλιά για το Θεολόγου. Κάνει τη σέντρα. Κόβει ο Μάνδαλος. Ο Βαϊνάς κόβει. Κοστούλας από μακρύνει. Για Κρίστοβιτς. Κρίστοβιτς. Αποφεύγει τον Παπακοσταντίνου. Κάτσεμπαχ. Μπαλιά ωραία για τον Κοστούλα. Τρέχει και ο Ρουτζιέρης. Περνάει ο Κοστούλας με εκπροβολή ο Ρουτζιέρης. Ο διαιτητής λέει το τείχος να πάει στη σωστή θέση. Σουτ του Κόφα. Κόβει το τείχος. Κοστούλας με το κεφάλι. Για τον Κουντούρη. Offside ο Κρίστοβιτς. Και ο διαιτητής αυτή τη στιγμή σφυρίζει τη λήξη του αγώνα που βρίσκει τον Ολυμπιακό Βόλου να κερδίζει την προοδευτική με τέρματα 3-2. Από τον ο Ολυμπιακός Βόλου κέρδισε την προοδευτική εδώ στο στάδιο, στο γήπεδο του Κορυδαλού, από τον Γιώργο Χατζή που ήταν στην κάμερα και τον Μίλτο Μαργαρό στην περιγραφή. Καλή σας νύχτα.